Βασιλιάδα, η πόλη της αγάπης. Γεια σας παιδιά, είμαι η Χαριτίνη και ζω σε μια παράξενη πολιτεία στα βάθη της Μικράς Ασίας. Το όνομά της είναι Βασιλιάδα και είναι χτισμένη στη γη της Καπαδοκίας. Δεν είναι μια συνηθισμένη πολιτεία, η Βασιλιάδα είναι η πολιτεία της αγάπης και μόνο όποιος έχει ανάγκη από αγάπη μπορεί να κατοικήσει σε αυτή. Στην Κεσάρια είχαν μάθει οι γονείς μου πως ένας ιερέας που ονομαζόταν Βασίλειος είχε πουλήσει ολόκληρη την περιουσία του και με τα χρήματα αυτά οργάνωσε συσίτια για τα φτωχά παιδιά, μα και για όσους είχαν ανάγκη από ένα πιάτο φαγητό για να ζήσουν. Μη σας φανεί παράξενο αυτό που θα σας πω, μα κι ας ήμουν τόσο μικρός, δούλεψα κι εγώ για να γίνει αυτή η πολιτεία. Εξάλλου εκεί θα ήταν πια το σπίτι μου. Βοήθησα τρέχοντας όπου με φώναζαν. Βοήθησα τους πετράδες, τους ξυλουργούς, τους κτιστάδες, τους σιδεράδες και έγινα το δεξί τους χέρι. Ο Μέγας Βασίλειος βρισκόταν πολύ συχνά στην πόλη, παρακολουθώντας την πορεία των εργασιών. Τα οικοδομήματα της Βασιλιάδας χτίζονταν όλα μαζί, ταυτόχρονα δημιουργώντας το μεγαλύτερο εργοτάξιο που είχε γίνει ποτέ. Εκεί το συναντούσα σχεδόν καθημερινά και πάντα είχε ένα λόγο να μου πει, καθώς έτρεχα να σπαστώ το χέρι του και ένα χαμόγελο να μου δώσει που ήταν γιατρικό για την ψυχή μου. Τα γένεια της Βασιλιάδας έγιναν στις 5 Σεπτεμβρίου του 374 μετά Χριστόν με πανηγυρική θεία λειτουργία στο Μεγάλο Ναό, μια τρίκλητη βασιλική που χτίστηκε στην καρδιά αυτής της πολιτείας. Η μέρα των εγγενείων ήταν μέρα γιορτής για όλη την Κεσάρια. Μικροί και μεγάλοι επισκέφθηκαν τη Βασιλιάδα και θαύμασαν το μεγάλο αυτό έργο της δικής τους προσφοράς. Περιηγήθηκαν στους δρόμους και τα σοκάκια της, βλέποντας παντού χαραγμένη τη δύναμη της αγάπης. Είδαν δίπλα ακριβώς στην εκκλησία να έχουν χτιστεί ξενώνες για μοναχούς, ιερείς και επισκόπους που έρχονταν στην Κεσάρια για διάφορες εκκλησιαστικές υποθέσεις. Στα σκυλιά του ξενώνα θα μπορούσαν να μένουν τώρα όσο καιρό χρειαζόταν. Υπήρχε επίσης και δεύτερος ξενώνας για τη φιλοξενία των απλών ταξιδιωτών και των εμπόρων, που έφταναν στη Κεσάρια με τα καραβάνια τους. Οι στάβλοι για τα άλογα και τις καμήλες ήταν πίσω από τους ξενώνες και έτσι μπορούσαν να αφήνουν εκεί τα ζώα τους που θα τα φρόντιζαν οι σταυλίτες. Ένα νοσοκομείο με πολλά κρεβάτια, γιατρούς και νοσοκόμες περιέθαλε τα ασθενείς που είχαν ανάγκη από ιατρική φροντίδα. Πρώτος που προσέφερε τις υπηρεσίες και τις ιατρικές του γνώσεις στους ασθενείς ήταν ο ίδιος ο Μέγας Βασίλειος, που είχε σπουδάσει ιατρική στην Αθήνα. Οι ασθενείς εμπιστεύονταν στα άγια χέρια του και τη ζωή τους και την ψυχή τους. Χτίστηκε ακόμη ένα μεγάλο οίκημα που στο πρώτο όροφο στεγαζόταν το ορφανοτροφείο μαζί με το σχολείο και στο δεύτερο όροφο το γυροκομείο. Στο μικρό λόφο πίσω από την πόλη βρισκόταν το λεπροκομείο, το νοσοκομείο δηλαδή για τους λεπρούς. Ήταν το μόνο κτίριο που ήταν ξεμακραχτισμένο από την υπόλοιπη πολιτεία. Ο Μέγας Βασίλειος όμως πήγαινε συχνά και μεταλάμβανε με τη θεία κοινωνία τους λεπρούς και τους φρόντιζε, δίχως να φοβάται με κόλληση και γίνω στην αθεράπευτη ασθένη. Ένα μεγάλο στενόμακρο κτίριο χτισμένο σε κεντρικό σημείο ήταν η τράπεζα, όπου θα μπορούσαν να τρώνε 2 γεύματα την ημέρα οι φτωχοί της πόλης. Μαγείροι μαγείρευαν σε μεγάλα καζάνια το φαγητό που πρόσφεραν πλούσιοι άρχοντες της Κεσάριας, οι οποίοι τροφοδοτούσαν καθημερινά με τις δωρεές τους τις αποθήκες τροφίμων της Βασιλιάδας. Υπήρχε επίσης πτωχοκομείο για τους άστεγους. Άνθρωποι που για οποιοδήποτε λόγο είχαν χάσει το σπίτι τους και τη δουλειά τους, μπορούσαν να μείνουν εκεί δωρεάν.
Υπήρχαν ακόμη εργαστήρια για αγόρια και κορίτσια που ήθελαν να μάθουν μια τέχνη, όπως η τέχνη της υφάντρας ή της μοδίστρας, του ξυλουργού ή του ράφτη. Ανάμεσα στα όμορφα κτίρια που ήταν χτισμένα από ντόπια, ηφαιστειακή πέτρα και τους πλακόστρωτους δρόμους, υπήρχαν παντού φυτεμένα δέντρα και λουλούδια, ωραίες κρίνες, βρύσες δηλαδή, από όπου έτρεχε άφθονο νερό. Όλες οι υπηρεσίες προσφέρονταν δωρεάν για όποιον τις είχε ανάγκη. Γι' αυτό και όλοι έλεγαν πως αυτή η πολιτεία είναι η πολιτεία της αγάπης. Βασιλιάδα, η πόλη της αγάπης.